Καλοκαίρι τελείωσε, οι βροχές αρχίσανε και όλοι έχουν το σκοπό τους. Τα καβούρια, οι ελέφαντες, όλοι ξεσηκώνονται, ελάφια, πιγκουίνοι, φυσικά, αλλή μόνο, χωρίς πιγκουίνους, οι δίτες, οι υποβρύχοι βγαίνουν πάνω, κερατωμένοι, Παναγία, ζέμπρες, ελέφαντες, χαμός, φάλαινες, πελαργοί, όλοι πάνε. Κι άλλα καβούρια, κοίτα εδώ τι γίνεται από καβούρι ρε παιδί μου, κοίτα εδώ τι γίνεται, χαμός στο ίσωμα. Πεταλούδες, τρέχουν μυρμήγκια, τα μυρμήγκια κοίτα, νυχτερίδες εδώ πέρα, χαμός, όλοι ξέρουν, δηλαδή το ένστικτο ρε παιδί μου αυτό μετά το καλοκαιρινό, δηλαδή κοίτα, όλοι τρέχουν, δηλαδή υπάρχει αυτή η συνεχής κίνηση, αυτό το πράγμα το τρελό, η ζέμπρα εδώ, κοίτα εδώ, συνοστισμός, πλακώνονται μεταξύ τους, βαριούνται, νερά, περιμένετε και εμένα, δεν αρχίζουμε, μη φοβάσαι, θα φαγωθούμε μεταξύ μας στο τέλος. Και παιδιά, Παρασκευή βράδυ όμπι, ξέρετε, τα πάντα όλα.